Η φιγούρα είναι μια προσφορά των καταστημάτων toyshop.gr. Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι. Καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στο Transformers Studio Series 08 Decepticon Blackout από την Hasbro και την Takara Tomy. Και όπως βλέπετε, ο Blackout έρχεται με ένα μεγάλο κουτί. Τον βλέπουμε εδώ πέρα στη ρομπότ μορφή του. Εδώ θα δούμε μια ωραία φωτογραφία του Blackout. Η φιγούρα είναι για ηλικίες 8 χρονών και πάνω. Τίποτα το ιδιαίτερο στην πάνω και κάτω πλευρά του κουτιού. Στα πλάγια του κουτιού θα δούμε τον Blackout σε ρομπότ μορφή. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε τον Blackout και στις δύο μορφές του. Αυτά με το κουτί. Ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Ο Blackout έρχεται με ένα χάρτινο φόντο. Αυτό εδώ το σκηνικό είναι από τη στρατιωτική βάση όπου την είχε επιτεθεί ο Blackout. Βλέπετε εδώ πέρα στα πλάγια γράφει Studio Series 08 και από την άλλη πλευρά γράφει Transformers και έχουμε ένα Autobot σύμβολο. Κανονικά θα πρέπει να έχει Decepticon σύμβολο, αλλά ok, δεν μας πειράζει τώρα αυτό. Επίσης ο Blackout έρχεται με αυτό το φυλάδιο, το οποίο εντάξει δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Και φυσικά έρχεται με τις οδηγίες του, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Θα δούμε τη μεταμόρφωσή του και η άλλη πλευρά των οδηγιών. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα και τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Blackout στην ελικόπτερο μορφή του. Το πρώτο πράγμα που μου έρχεται στο μυαλό μου είναι ότι είναι πολύ μεγάλη η ελικόπτερο μορφή του. Πραγματικά με το ζόρι χωράει εδώ πέρα στο πλάνο. Τον κάναν πάρα πολύ ωραίο. Έχει και αυτό εδώ πέρα το κομμάτι που πολλοί νομίζετε ότι είναι όπλο, αλλά δεν είναι όπλο, είναι για ανεφοδιασμό εν κινήσει, την ώρα που πετάει δηλαδή. Εδώ πέρα μπροστά έχει ένα Decepticon σύμβολο, κάποιες μαύρες λεπτομέρειες εδώ, έχει ρόδες προσγείωσης αλλά δεν κυλάνε, έχει κάποια logo από της αμερικάνικης αεροπορίας εδώ πέρα πάνω, εδώ γράφει Danger Keep Away, εδώ πέρα γράφει το όνομά του Blackout, αλλά δεν νομίζω στην ταινία να έχει εδώ πέρα το όνομά του. Ο πίσω έλικας κυλάει, περιστρέφεται ελεύθερα. Αυτός περιστρέφεται αλλά δεν περιστρέφεται ελεύθερα, σταματά, έχει κάποιο φρένο τέλος πάντων. Τι άλλο, αυτή είναι η κάτω πλευρά του ελικοπτέρου και όπως θα δείτε εδώ είναι ο αποθηκευτικός χώρος του Scorponok. Δεν μ' αρέσει αυτό εδώ το μεγάλο κενό που έχει, μακάρι να είχαν βάλει κάποιο πάνελ να καλύβει αυτό εδώ το κενό, αλλά ok, τι να κάνουμε. Επίσης έχει δύο θεματάκια που εδώ τα πάνελ δεν κουμπώνουν και πολύ καλά. Ό,τι και να κάναμε, αυτά εδώ τα πάνελ δεν κουμπώνουν σωστά, όπως ούτε και αυτά εδώ. Έχουμε ένα πολύ μικρό κενό εδώ. Εντάξει, δεν είναι μεγάλο κακό αυτό. Εδώ βλέπουμε έχουν βάψει το παράθυρο, αλλά αυτά εδώ τα παράθυρα δεν τα βάψανε. Κρίμα είναι, θα μπορούσαν να τα είχαν βάψει και αυτά. Και αυτός εδώ πέρα είναι ο Scorponok, μια μικρή φιγούρα. Η ουρά εδώ λυγίζει σε δύο σημεία, εδώ και εδώ, όπως επίσης και τα χέρια μπροστά λυγίζουν εδώ. Έχουμε πολύ ωραία ασημένια και χρυσή μπογιά και κόκκινη μπογιά για τα μάτια του. Δείτε τον και πως είναι δίπλα στον Blackout. Λοιπόν, αυτά με την ελικόπτερο μορφή. Πάμε να δούμε τώρα μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark of the Moon Ratchet. Ο Ratchet είναι μια Voyager class φιγούρα. Φυσικά δεν κολλάει σαν κλίμακα με τον Blackout,
ο Ratchet είναι πολύ μεγάλος. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Revenge of the Fallen Sideways και δίπλα στον Power of the Primes Wind Charger. Αυτός είναι μια Deluxe Class φιγούρα, αυτός είναι Legends Class φιγούρα. Νομίζω πως ο Blackout ταιριάζει καλύτερα με Legends Class φιγούρες. Τι λέτε εσείς? Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα, τον Human Alliance Barricade. Φυσικά η κλίμακα δεν είναι σωστή. Και τέλος, εδώ θα δούμε τον Blackout μπροστά από το χάρτινο background. Φυσικά δεν χωράει να τον βάλουμε πάνω στο background, είναι πολύ μεγάλος. Λοιπόν, ας πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Blackout σε ρομπότ μορφή.
Και εδώ έχουμε τον Blackout στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Wow, απλά wow. Κοιτάξτε το. Πολύ ογκώδης φιγούρα. Πάρα πολύ ωραία απεικόνιση του Blackout από την ταινία. Εάν θέλετε κιόλας να πάτε με το Movie Accuracy, θα πρέπει να σηκώσετε αυτό εδώ το κομμάτι έτσι προς τα πάνω. Βέβαια δεν ήταν τόσο μακρύ, στην ταινία είναι λίγο πιο κοντό, ήταν ως εδώ περίπου. Αλλά εντάξει, αυτό είναι μικρό το κακό. Μ' αρέσει πάρα πολύ το κεφάλι του Blackout. Πολύ ωραία κόκκινη μπογιά για τα μάτια του. Φοβερές σκαλιστές λεπτομέρειες παντού επάνω του. Επίσης εδώ πέρα το σκόρπονο μπορούμε να τον αποθηκεύσουμε σε αυτό εδώ πέρα το PEG. Για να δούμε αν μπορέσω να το κάνω καλά μπροστά στην κάμερα. Και είναι κάπως έτσι. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι στρίβει αριστερά δεξιά, δεν κοιτάζει προς τα πάνω, κοιτάζει λίγο προς τα κάτω. Το χέρι κινείται μπρος πίσω από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο. Το χέρι έρχεται προς τα πάνω ως εδώ. Επίσης έχουμε έναν μικρό σύνδεσμο εδώ που μπορούμε να κινήσουμε τον αγκώνα του μπρος πίσω. Επίσης έχουμε περιστροφή σε αυτό εδώ πέρα το σημείο του χεριού. Ο αγκώνας λυγίζει 90 μοίρες. Περιστροφή στη γροθιά δεν έχουμε, αλλά εδώ ο αντίχειρας κινείται πάνω κάτω. Δεν έχουμε περιστροφή εδώ στη μέση. Αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια μπορούμε να τα σηκώσουμε έτσι προς τα πάνω. Το πόδι πάει μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ. Πλάγια. Περιστρέφεται εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Εδώ πέρα είναι πάρα πολύ σφιχτό, οπότε προσοχή. Λυγίζει εδώ στο γόνατο και επίσης λυγίζει μόνο προς τα μπροστά από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο, έτσι ώστε να του δώσουμε τα λεγόμενα chicken legs. Και τέλος το πόδι πάει πάνω κάτω και έχουμε καταπληκτικό λύγισμα εδώ πέρα στον αστράγαλο. Εντάξει, normal άρθρωση έχει ο Blackout. Είναι λίγο περιορισμένη η άρθρωση του λόγω του όγκου που έχει. Επίσης βλέπω πολλούς reviewers να βάζουν τον Έλικα από το αριστερό χέρι. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό, γιατί στην ταινία τον είχε στο δεξί χέρι τον Έλικα. Πολύ ωραία φιγούρα, πολύ επιβλητικός φαίνεται, μ' αρέσει αρκετά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε μία σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Leader Class Studio Series Grimlock. Όπως βλέπετε ο Grimlock είναι ψηλότερος από τον Blackout. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Leader Class TF Dream Factory Brawl. Εδώ θα τον δούμε δίπλα σε μια Voyager Class φιγούρα των Scrapyard Optimus Prime και δίπλα σε μια Legends Class φιγούρα των Power of the Primes Wind Charger. Εδώ θα τον δούμε δίπλα στον Dark Energon Edition Megatron. Επίσης και αυτός είναι Leader Class φιγούρα. Και ξανά βλέπετε πως έχουν συρρικνώσει τα τελευταία χρόνια τις Leader Class φιγούρες. Και τέλος, εδώ θα τον δούμε δίπλα σε δύο Voyager Class φιγούρες, τον The Last Night Scorn και δίπλα στον The Last Night Optimus Prime. Λοιπόν, ας πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε το Blackout πίσω σε ελικόπτερο μορφή.
Τελικά συμπεράσματα, είναι μία από τις καλύτερες movie blackout φιγούρες αναμφισβήτητα. Ογκώδης ρομπότ μορφή, όπως θα έπρεπε, normal άρθρωση και πολύ ωραία απεικόνιση του blackout από την ταινία. Δεν έχει διασκεδαστική μεταμόρφωση, είναι λίγο περίπλοκη, αλλά το τελικό αποτέλεσμα σε ικανοποιεί. Σας τον προτείνω χωρίς δεύτερη σκέψη. Θα σας αφήσω και ένα link κάτω στην περιγραφή του βίντεο σε περίπτωση που θέλετε να τον παραγγείλετε. Αυτό ήταν το review του Studio Series Blackout. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.